Βίντεο. Έλα, πέ κάτι πριν να χαθούμε. Ούλος ο κόσμος ξεκινά το μεσομέρι τις διαδρομές του. Εμείς μες στον ακάμα να μας φάνει χίλι τα πουκιά. Σιώνει. Η μούτη μου που κρυώνει. Σαβολή είχαμε τους πέτσονους του σάκου ξαφνικά. Χωρίσαμε μόνο τα παλτάκια. Λουάτε κατά νύχτα. Perché non ci fanno pure i motti του βουνού, γιατί θα σου πάσω τα ωραία πράγματα. Το βιβλίο λέει το απαρπάτια μας δεν είναι επίμονο. Κόψουν την Κυριακή αύριο δεν να μας έβρουν, το καλό. Ανεβγούμε που αμέσα. Μα εγώ δεν μπορεί να βρω μες στο φαράγγι. Αν δώσει κόσμο να δεν θα είμαστε μόνοι μας. Η ώρα που δεν κάνουμε για μας, μας έπρεπε να κάνουμε. Ρε, να σου πω, δεν έχουμε φανάρι. Πρέπει να φύγουμε πριν να σκοτεινιά. Πιάστε ώρα που να πάμε για να ξέρουμε να φύγουμε. Έτσι κι άλλο, μισή ώρα νυχτών, ακούστηκα εγώ. Κάνεις βίντεο. Πιάστε ματσούκαρα πέρα, πιάστε. Πιάστε κάτι που έδειξες να μου να τύχει. Αλλά όμως που χάζει έφτασε στη χώσα. Δεν στα πετάνε να τάξω. Θα πρέπει να χωνέψουμε, να με Έτον, ρώτα τον, πόσο μακριά είναι. Ρώτα, Chris, ρώτα. Chris, ρώτα, είπα. Προχώρα, μπορεί να στραφούν πίσω. How far is Half a mile. half a mile? Και Δηλαδή, μισό μίλι. δηλαδή πώς είναι η ώρα. Κάνα 10 λεπτό. Στην Τζίνη με τα κοντοβάνια, με τα τεραντοτάκια και με τους σάκους. Να με τη λέω μετά με τον πουλίο. Αλλά πια θα σου πάρω μεταξύ. Ahora το διαλύσαμε. Ahora το vuestro Anna. Βλέπετε να μην κουτσουμπεί κανένας πάλι γιατί δεν να είχε πει στην Αθηνά. Μας δούμε το κάναν του δύο. Ρε πάγωσα. Φωτογράφιζε, γιατί είναι φωτογραφική γίνος. Άννα, Πάγωσα. τώρα τα στεγάνια της Άννας. Όχι, όχι, τρέχουν οι μίξες μου. Γρήγορα με παγωμένοι πας στο σπίτι. Ο πιο ζευκαρκά είναι μες στην Αθηνά. Πιο όρι είναι. Δεν είναι μόνο το βαρπάκι μας. Και είδες το Chris που πήγαινε γυμναστήριο το πρωί, κάτι ήξερε. Πήγαμε και τον δρόμο. Να κάνουμε και στέκ. Παναγία να ρίξω μπούζι μέσα εκεί. Shit!
Σαν που το μονοπατάκι είναι μ' αρέσκει. Η Άννα θα είναι λίγο αυτής. Θα βάλα η φυλά της, η Άννα θα είναι βαρύν πυροβολικό. Είναι ένα μανάκι του περιβόλου. Καταράχτες. Καλά πάμε. Καλά πάμε. Πάμε καλά. Προσέχετε που τυχόν τραυματισμούς, Εντάξει, τώρα θα διψάσουμε. Το ξέρουμε. Κάτι δεν έχουμε να πίνουμε. Άννα, you can do it. Έλα, σε λίγο έφυγε ο ήλιος. Γεια σου, μπράβο Σαμάλ. Μπράβο σου. Γεια σου, είμαστε σήμερα παρέα. Πώς που να μεταχτώ πάμε. Πάμε ακόμα. 6 λεπτά περπάτημα, να. Πάμε. Ναι. Θα κάτσαμε πάνω. Ένα σιγά, τυχόν τραυματισμούς. Το νούμερο ήταν τάχτα μεσάνυχτα. Άβακα, πού είσαι. Φαράκι που είσαι. Δεν σου πέτει να γίνει κάποια μπόψη. Yes, καλά λέει να ακούτε. Να σου κοδίνα μια χαρά τη μπισκότα και σοκολάτα. Ίσως να μένουν μαλακιά γιατί δεν είναι βιάζουν. Θεό. Εισέρχεστε με δική σας ευθύνη. Πάμε μέσα, άντε, άντε. Απαναγιά μου, κατάλαβες τις πράγματα. Άννα, έλα. Πάμε τραβήσαν μάνα. Α, Πάμε σου δεν πήρε. αφού είναι αναμένο από την κάμερα, τραβώ βίντεο το σήμερα. Άννα. Έλα, power. Μπέι, να γιάσεις, να βλέπεις. Ναι. Θέλω για να δεις. Σιγά. Σαν που επίρωσα εγώ. Μπράβο σου. Έλυσα. Άννα, είσαι καλά. Μη που το έχεις σάπτο. Ναι, γιάζουν οι πέπτρες. Άννα, έβλεπε. Όχι λάρες. Μπέι, να μου λέει, και τι γιάζει. Μα είναι δάμε. Περιμένετε την Άννα. Περιμένετε την Άννα. Κάποιος να έρθει την κραή γιατί τα παπούτσια σε να μιλιάσουν. Προχώρα μπροστά. Απαναγιά μου. Σιγά που η Πέτρα, κραίνε με εμένα. Γιάζει πολλά. Έλα. Γιάζει. Ναι, έλα. Ευχαριστώ. Όχι ρε τσίκλα ρε. Άτε ρε Άννα, δεν που κάνεις. Κάς το χέρι. Μπέι, Άννα τι. Κράινε με σφιχτά. Κράινε με καλά. Έλα Άννα. Σιγά. Σιγά και πως. Κράινε. Έλα μπέι. Θα σου πω, είναι καλύτερα να φυλάξεις το τηλέφωνο σου. Σίτε μπήκα μέσα. Φυλάξε το τηλέφωνο. Μου σέψε το παπούτσι μου. Μπέι, Έλα. φυλάξε το τηλέφωνο. Α, γαμώτο. Φυλάξε ono σου πες. Είναι γαμούσια μου. Δεν πειράζει, μπορείς. Έχω κλάτσε μαζί μου. Είναι το παπούτσι. Δεν πειράζει. Τι να μου πάει. Το παπούτσι που σκέφτομαι. Καινούρκο. Μωρό, It's brand new. καλύτερα. Δεν μου καλύτερα. Μπέι, άντε με φυλάξε λίγο να πιάσεις και να πέσεις και να το σπάσεις. Δεν πειράζει, να βάλω άλλο. Θα κάνω 13 σελίδες. Σε λίγες μέρες. Δεν δρώσα. Παιδιά, έχει ακόμα. Προχωράτε.
Γιατί τώρα δεν μπήκαμε μες στο μονοπάτι τάχα που πάμε. Εκείνη. Άντε, φύλαξε το. Άιστε ρε μωρέ. Έλα ρε παιδιά, δύσκολο. Μα πού? Δε. Να μην τραβήσω τα πιο... Έγινε. Φύλαξε το τηλέφωνο να σου πέσει σίγουρα. Το ξαπολώ. Φύλαξε. Άι. Κάνει καλά, είναι πιο ρεντζόνα. Πρέπει να πάμε πρώτα σου αγώνα, είναι καλά τα πράγματα. Έντα πάω. Έλα να μάθει, πάλε πρώτα. Έρχομαι. Καρτερό. Να με είμαι. Έχουμε γκόμα. Όχι. Έχει πολλά πιλάδα με. Κάτι κατσαρίζει. Κάτι κατσαρίζει με κουδούνι. Και πρέπει να πάνω. Σιγά γιατί έχει πιλά. Φόρησα τις μπότες μου κάμω το. Shit, έχει σκαγιά. Γλιάζει πολλά δάμε. Έλα. Πίσω να με λείψει από τα κινήτου. Κάνεις το βίντεο τώρα. Ναι. Μωρό, εσύ 13 λεπτά, 14 λεπτά περπατούμε. Σιγά. Μωρό, Έλα. ας το τηλέφωνο και χωρίς να μου πάει να μην χτυπήσουμε. Μωρό, χαμέ πως ωρώ. Ήρθαμε. Παρέα, ήρθαμε. Ήρθαμε, αλλά γεματοπυλά. Ήρθαμε, είμαι στα μαύρα μεσάνυχτα να μεν το χαράγγι του άβακ. Γιατί έπιες που τσάμε, δεν έχει άλλο δρόμο. Άννα, έλα.
Μωρόν, έλα. Άσε το τηλέφωνο. Μπορεί να κινήσει. Да. Πέρασε. Έσαι βάλα κραίνε την Άννα. Εμπεζούνια. Να, ασφάλει το ράζι. Να μου το φαίνεται. Εντάξει, κάνεις τον αβακάν. Πού το λένε, ρε πάρε. Τι συζήτ. Έχει μια πέτρα που χωνευτεί με το δύο πράγμα. Δεν μας σώσει καραμπουλίνα. Άννα, έλα. Άννα, είναι πολλά ωραία. Τι συζήτ. Η φάση ξέρεις ποια είναι. Αφού τούτο είναι το χαράκι. Εν ούλο σκοτεινό. Κάνεις τίποτε. Εν ούλο σκοτεινό. Μόνο πας στις άκρες πια. Πάει κι άλλο. Έχει πολύ κόμμα. Έχει, πάει πάνω, πάει από εκεί. 17 λεπτά. Είσαι τη μάνα. Είσαι τώρα γενικά. Καλά στη χώρα. Ρε σειρά, πέσε πέτρα πάνω σου. Μέρα που μπορεί να πούμε. Μέρον και με παπούτσια αντιολισθητικά. Κάπου δικιάζουν τα μουσιά. Είναι αυτά χαρήν Τζοάννα, κάτι είμαι στα νερά Τζοάννα. Έγινε καμούσια μας σήμερα. Ρε μωρό, δύο παπούτσια μου γενικά στην άχρηστα. Δεν θέλω. Δεν τρώω. Είναι καμούσια μου, αποσκιά μου γάμο τώρα, έχουν παρέα. It's not time for it. Ναι, έτσι και κρατούν τα φυλάδουνα, εν τούτον το παράγει. Είναι νερό για φαΐ, τελειώνεται, φεύγουμε. Παιδιά, τελειώνεται, δεν μπορεί να γίνουν εμείς το όλο μας σε λίγο. Μπορούμε τώρα να πατήσουμε. Καλά καλά που είναι το φαναρούν. Έλα, βάλετε μας φαναρούι. Μα θα πω εγώ. Μπέι, περκεσέ. Μα να μου έχει νερό, δάμε. Περίμενε. Έλα. Έκανα μπερνά. Όχι. Ρίξε πάει μπρος. Θα με αγγλιάζει. Όπου βρείτε κραίνεται. Σε βάλα θωρείς, περπατάς πίσω μου. Δεν με τα μια καταδώσω ένα πλήρη στο καμπανάρι. Ούτε σήμα δεν έχουμε. Έχει πιλά και γιάζω. Θα πεις το χαράκι. Τώρα είναι.
Έλα, εντάξει, έχουμε φως τώρα. Τώρα είναι ρε μωρό. Χαμώτο τα παπούτσια μου γενικά συμμούσεμα. Έτσι πρέπει να είναι. Α, Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι τώρα. δεν φαίνεται. Αφού δεν έχει φως. Δεν έχεις. Έλα, άντε. Τώρα είναι. Άρε μωρό, κρατήσεις τηλέφωνο. Πέντε και πέντε. Πάμε που πως όχι. Να με γλιάζει κάπου. Γλιάζα πριν. Τώρα δεν έχει τίποτε. Να με έχει πυλά, χάμε. Να με είδες τα, παίρνω μπροστά μου. Ισούρι. Τίποτε. Άντε ρε Άννα, δεν μου φωνάξες. Η παρέα. Κράινε. Έχει πυλά. Παίρνα τα. Το αφού δεν έχουμε φως ρε παιδιά. Μην με βάλεις μες στα πύλα, προχώρα. Έλα. Έτσι μου και τώρα πείτε βλέπεις τριφτήρια να μου. Με την τράβα. Ναι, αφού τραβάς με. Τραβάς με. Σε Βάλ' μου φως. Έλα. Αφού τραβάς με. Τραβάς με. Καλό σου έλα σε πιάνω λίγο φύγει. Έτσι τι όχι να μην πάει στριφτήρια. Περίμενε να τη δω. Κάμε το πρώτο να πει. Περίμενε, στα μόνο σε καθαρείς. Δεν πέρασε πριν. Κοστόρικες Άννα μου. Babe, okay. Yeah. Very excited. Στο χαράγγι. Γι' αυτό και γελά το παριάζαμε ότι είπα στο χαράγγι. Τώρα, δεν έχουμε ακόμα, τι πήγαμε το ορκόν. Το μανιτάρι. Λιντός. Δεν με το κόψεις, άιστο. Εγλυντού είναι εγλυντός, ακόμα είναι μια λίνη. Από τον τζάκι, για να το στο φαράκι. Δεν βλέπετε να μένει και για πει τελεάς καμία. Μόνο δεν θέλω να με δω και τα λαούλα στο ζούμε. Δεν βλέπετε, Χάλασαν τα μαγιά μου. το σκούβο σου τι είναι σε. Κράω το. Και είναι δικός με δικό σου. Ναι, Άντρα, πάμε και πιο κάτω. Νομίζω ότι πράγμα που κάνουμε είναι παράνομο. Ποιο. Θα στο χαράγγι κατάληξη. Ναι, Γιατί έτσι έχει ωράριο. πας με και τίποτε νέο. Αλήσου, take your own λαλίσου. Ναι, λαλή, take your own Αν risk. γερόν ρίσκ. Για να τρομοκρατήθηκε. Να που σαν χαχούμε ακόμα. Καλά που πάμε, ρε, ξέρουμε που πάμε. Κοφός. Έχουμε και μπισκότα να κάνεις. Αμότο τα παπούτσια μου, ρε. Όπου ήταν, ήταν το 5 λεπτά, δε. Είμαι πλήρης προσαρμοσμένος γιατί δύσκολες παπούτσια, παντελόνι, σάκο. Δεν Προκαλείς να ξέρω. επιβιώσω νύχτα νέο. Όχι, δεν τρώσα. Και εγώ. Πήρωσα πολλά. Όλο σαμπάνιο μόλις πάμε. Παπούτσια μα τα βρω στεγνώσω. Κοίκα περιά να πάω μπρος. Άιστο, άιστο. Δεν είναι πολλά που ήρθαμε. Άιντ με ρε μωρό. Μπράβο σου. Στο μάκια μας να μας στο ράκι κατάληξε. Ποιος που είναι η βάλα σε κρέχα να ρίξω πάνω. Σε λίγο λήφκει η μπαταρία μου. Σε λίγο λήφκει η μπαταρία. Να, σφάνει χίλισαν. Γι' αυτό τελειώνεται. Τραβώ βίντεο ακόμα, έχει 25 λεπτά.
Γι' αυτό μου λέει το πρόβλημα. Μα πάει στο χαράγκι είναι έτσι ώρα, έλα πάω ρε κουλί. Μου τα πόθηκια μου γενικά σε μουσέμα. Κλάτσε. Τι το θέμα είναι οι κλάτσες. Πάω μες στο ξενοδοχείο να βγάλω λοίσιο. Φάκα δαμε που πέσα πριν, ναι. Μου έχει να μου δεις το τηλεφώνο το πάει. Όχι. Όχι λες απάλε. Άτε, φυλάξε το τηλεφώνο. Όχι. Κράινε με άλλο λεπτό. Κράινε με σάρι μου τούτο. Άις με που πίσω. Shit. Да, περίμενε. Όχι, βιάζει τούτη. Βιάζει, περίμενε. Μου ρώξα το τηλέφωνο να μην σου πέσει μέσα. Έπαιζα πάλι. Φύγε ρε μωρό. Περίμενα, Πού να πατήσω μες στο νερό. Μπράβο σου, εν τω μεταξύ, δεν μπορεί που πατάει. Του κουτουρού που πάει. Δύσκολα περάσει. Θα βάλω να κάνουμε το ράμα μου γιατί να πέσω. Σου είναι η γελάτα που με πάτησες. εγώ δεν είμαι σε όλο τερνάτι. Ως το γόνατο μπουρκα. Δεν τα πούτσια με μουσία. Έλυσα, έδρωσα. Χαρπιά. Τι κανένα άλλο θα κάτω. Όχι. Πάρει out there. Έσω μες. Έτσι φωνάζε να πάρει αυτά σε 172 ώρες. Λείψη. Anybody out there. Είναι μόνο γύρος και μες στην Τιτανικό. Ναι. Βιώνουμε τις ίδιες καταστάσεις. Θα με παρασκοτίνια. Περιμένετε πάω μπρος. Στην Τζόνα να πάει ο μπρος. Lead the way. Γιατί δεν θεωρώ ούτε Πρώτος ο Κρίς για να χαράζει τον δρόμο. Ότι πάθει ο Κρίς. Εντάξει. ο τελευταίος παθαίνει την πάντα. Εκείνος που εξαφανίζεται πρώτος. Άννα, έλα ο μπρος. Σκαγιά. Ξέρω που να σκοτώσουν τον πρώτον, Άννα. Ναι, τον τελευταίο που πιάνουν. Γιατί δεν τον παίρνει κανένας χαπάρι. Ναι, αυτή δίκαιο το είναι. Δεν τον παίρνει κανένας χαπάρι γιατί είναι μόνος του πίσω. Μιλάτε συνέχεια να σας ακούμε. Δεν ξέρω αν θα κάνεις για πολλή ώρα έτσι. Νυχτώνει. Άχι είναι να μην ξεκινά το ξεκινά. Σηκíme, να μπούμε στα αστείο να κλειώσουμε. Θα να μπούμε μέσα. Χαμό το έχουμε λοιπόν. Και είναι το δρόμο είναι το μητσίν και ρέξαμε το κομμάτι. Φορνέει ακόμα και πολλά να περάσει. Παιδιά, στο δρόμο τώρα. Ναι, έλα. Και νομίζω τώρα έχουμε ακόμα και 3 λεπτά και είμαστε στο αυτοκίνητο. Παπαδάδε με στη μέντη του δίγου να μας μην πάρει κανένας κούχατσος. Μιλάτε. Μιλάτε. Θα σας ακούμε. Γιατί είναι νύχτα και μόνο πάκια τούτα. Πολλά συμβαίνουμε στα μάτια νύχτα. Τρία κάρτα που αρπαδούν. Τόσες ταινίες καλά συντυχαίων. Σε βάλα να σου πω ακριβώς. Πάω πάρ. Θα σου πω ακριβώς. 28 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Και πόση ώρα να στραφούν. Σε 2 λεπτά είμαστε τζαμέ. Σε Το πόσα πάνι είναι Σε να σε... 2. Το πάνι είναι να είσαι πανέτοιμος. Για ό,τι είσαι. άρχισε. Άμεση αντίδραση σου νίκη. Γιατί έκαναμε 15 λεπτά να πάμε. Άρα Τώρα που να σηκωθεί και λέτε και ακούγεται ένα Τι την ώρα ο καθένας διόρε αυτόν του. Άννα έχασε. Θυμήθηκα μου μητσί και μου στρατό. Έτσι παπατούαμε την λίγη. Εγώ δεν βίωσα έτσι καταστάσεις ξανά. Πάμε ένα σύστημα να ψυχοθούμε. Μα έτσι μες τη νύχτα μου στα κάμωτα. Μα κρατούσατε όπλο. θέλεις σύστημα. 3, 6. Θα πούμε ένα. Στο φαράγγι το βακά. Στο φαράγγι το βακά. Ήρθαμε μέσα νύχτα. Ήρθαμε κατά νύχτα. Extreme TV. Με σε λαντάνε εδώ. Είναι Ελλάδα που είναι εδώ κάτω. Η Άννα.
Σε γιώτα παπούτσια μου. Εξημάρισα τον τζιν. Φίλησε η Άννα που το... Είμαστε σε πιο ανοιχτό τόπο, πιο επικίνδυνο να μας επιτεθούν. Το πας είναι επαγρύπνηση. We come here, λαλιώ. 30 λεπτά. Έχουμε άλλο και λεπτά. Half a mile. No, so far, λαλιώ. Ποιους κρεμούς. Τορνέο. Άννα, trust me. Αν να μπορούσαμε οι Τούρκοι που era 3 ώρα 8 δεν με πιάσει. Δεν νομίζω να μείνουμε εδώ πάνω. Δεν το αυτοκίνητο κρέας. Chevrolet. Honda. Έτω. Βατραχούι. Το πάνε εξακρύπνηση. Πιάστο! Υπόψη σου ο στρατιώτης, α. Μου είναι το στρατιωτάκι. Το πας είναι επαγρύπνηση. Πράω ρε μπέι που το είδα. Μετά που ήταν να μας πάει. Shit, περίμενα στο βάλω. Σταμάτησε για κατούριμα. Εντάξει, περιμένετε τώρα, είναι ανάγκη να Το πάμε. πάνε επαγρύπνηση. Σταμάτησε για κατούριμα. Μπορούμε να καθυστερούμε εμείς για τόσα μάλλα σε κατούρηση. Εντάξει. Let's move. Πρέπει να κάνουμε σιγά να μην δηλώνουμε την παρουσία μας. Εντάξει, κρέμ φανάρι. Πρέπει να περνούμε να παρατήρητη. Και πρέπει να περπατούμε με δύο βηματισμό να μην ακούμαστε πόσα άτομα είμαστε. Σε βράχος πάνω σου. Σωστό. Εγώ κοπέκια, οι αντοχές μου είναι ως το ξενοδοχείο. Αν κάνουμε και έτσι άλλον τώρα. Έχουμε κόμμα. Τα μπισκοτούκια. Γιατί αρχίσαμε να στραφούμε. Αρκούμε πολλά θα πάμε πίσω. Γιατί Καταλήξαμε τα ίδια. Έχανε σοκολάτες. Γιατί αρκούμε να πάμε πίσω. Κάναμε 14 λεπτά να πάμε. 15. Ναι, γιατί πιέναμε τάπος, τώρα είμαστε λίγο πιο χαλάροι. Τώρα και Μείναμε πιέναμε ένα τα. κάμαρα κοπέκια. Τα κλικιά αυτοκίνητου κραϊστά. Τσεκ. Μα κραϊστά τα κλικιά αυτοκίνητου που πάει καλά. Δώσε νότια, αφού είναι σήμα. Δεν έχουμε σήμα. Αν πάμε. Καλά, γιατί δεν έχει σήμα. Δε που είμαστε. Ωράκι. Είναι σου παντούτσι. Προσοχή που πέρβε. Shit. Είναι και αμέ. Φαίνεστε. Ελάτε, κοντεύκουμε. Μιλώ σου που τις πέτρες που είναι την ημέρα δεν μπορεί στην πότα είναι άλλες. Είναι πραγματικά το κabo πόη μου. Και σε ρώτησες πως νιώθουν το πόη μου κάτω. Ο Κρις δεν πρέπει να καταλάβει Θεό. Hiking. Είναι working hiking η Ναι, πέτρες. είναι working gear με σίνα. Είναι costume made. Με έναν εξάνε πέτρες που είναι στο πέτρες. Είναι αλλάζει trend. Ναι. Λευκή μπαταρία, shit. Άτε να Λευκή φτάσουμε. μπαταρία, καθένα και ο εαυτόν. Να μου γίνω, μάνα. Είναι η βέρκα που πες στο σαβάλα πια πριν. Στο φαράγγι πήγαμε. Ματσούκα. Να έχει απλώς. Είδες περπατούμε και δύο. Ε? Περπατούμε ήδη εμείς. Ναι. Ακούμαστε ένα. Να ακούμαστε 4. Έχω ρω το τορνέο. Τορνέο μου. Γι' αυτό και τα βιαστικά τα κοπέκια. Shit, ενύχτωσε. Να φτάσουμε να με μπαταρία της Ιωάννα. Κάνα και ο εαυτόν να μανισρήσει. Προειδοποίησε με η μπαταρία μου. Αν να παρπατούμε λίγο. Η μπαταρία με προειδοποίησε με πριν 10 λεπτά. Έχει λίγο φως. Τώρα να σβήσω τηλέφωνο να σου πω αν έχει φως. Άννα επισούρκασε.
35 λεπτά. No so far, λαλή. Black Mamba. Γαμώτο τα παπούτσια. Θα βάλουμε στο πλυντήριο το ξενοδοχείο να πληθούν. Ναι, βάρτα στο πλυντήριο σου. Να Να μείνουν πολύ καιρό. να τα πλύνεις τα παπούτσια. Άρα, Μόνο το βάλουμε στο πλυντήριο. Για όνομα του Θεού τώρα. άμα δεν τα πλύνω, να βρωμίσουμε θα βρει. Δεν θα βρωμίσου ρε μωρό, μόνο τα πλύνει για όνομα του Θεού. Τι πάνε να πλύνω απόψε. We are here! Δεν είναι μπουτζί μου. Κάτσε. This is it. Για τους επόμενους. Βάστε τους επόμενους πριν να περάσουν το βαστίδι. Να τη χρειαστούν, βάστε για μένα. Θα τον καιρός δεν ήξερα να πάω πίσω. We survive. Εγώ πάω. Αλλά να έχω μπαταρία πας στο κινητό. Αλλά να μέρα. Να μέρα το ευχαριστώ. Να θωρώ από παντού. Release the gear. Ξεκίνα τη μηχανή, δουλεύει. Τώρα αρχίζει τα δύσκολα. Battery critically low. Σβήστο. Σβήστο, τέσσερα λεπτά δεν πάθαμε τίποτα, να έχουμε λίγη μπαταρία. Εγώ να μπω